Κύριε Αλεξιάδη, φαίνεται ότι παίζετε ένα περίεργο παιχνίδι συσσαγωγικά με το θέμα του έμφυα, γιατί δεν παραδέχεται, από ό,τι φαίνεται το Υπουργείο Οικονομικών επισήμως, ότι με τα λάθη ίσως που έχει κάνει, έχει βεβαιώσει πολύ μεγαλύτερο φόρο από αυτόν που πραγματικά υπολόγιζε, καθώς όπως ξέρουμε έχουν γίνει λάθη και στις αντικειμενικές εξής κτλ. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά για την τσέπη του πολίτη και για τα έσοδα του Υπουργείου Οικονομικών? Ποιο μπορεί να είναι αυτό το νούμερο, γιατί δεν το αποκαλύπτει και τι σημαίνει αυτό λογιστικά? Πρέπει σίγουρα το Υπουργείο Οικονομικών να βγει και με σαφήνεια να πει πόσο είναι το άθροισμα των εκαθαριστικών που έχουν βγει για τον έμφυα. Διότι υπάρχουν πληροφορίες ότι αυτό το νούμερο είναι εκατοντάδες εκατομμύρια πιο πάνω, πιθανά προσεγγίζει και το 1 δις, από τα 3,2 δις που υπολογίζαν αρχικά ότι θα εισπράξουν. Αυτό όμως, κύριε Αλεξιάδη, με συγχωρείτε, έγινε γιατί έχουν υπολογιστεί με λάθος αξίες. Με δεδομένο ότι το Υπουργείο έχει πει ότι θα ξαναδεί σε 4.000 οικισμούς τις τιμές και μπορεί να χρησιμοποιηθούν οι περσινές τιμές του ΦΑΠ, αυτό δεν θα μειώσει αυτή την ψαλίδα στην οποία αναφέρεστε? Πρέπει το Υπουργείο Οικονομικών, όπως βγάζει κατά καιρούς προβλέψεις, εκτιμήσεις κτλ., να πει ότι το νούμερο του έμφυα που βεβαιώθηκε είναι, για παράδειγμα, αντί για 3,2 δις, 3,8 ή 4 δις, και από αυτά με τις νέες ρυθμίσεις θα μειωθεί και θα φτάσει τα 3,3, τα 3,2. Το Υπουργείο Οικονομικών δεν το κάνει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, οι πολίτες είναι μπροστά σε μια τραγική κατάσταση και πρέπει το Υπουργείο Οικονομικών να αναλάβει την ευθύνη και να δώσει λύση. Λύση όχι οριακή, διότι η εικόνα που έχω εγώ είναι ότι αυτά που θα γίνουν στο έμφυα θα είναι κάποια λύση που οριακά θα αλλάξουν τα καθαριστικά σε κάποιες περιπτώσεις. Σε πολύ λίγους, έτσι από ό,τι πολύ λίγους. Και κυρίως θα είναι στην επαρχία, από ό,τι ακούγεται. Και θα είναι στην επαρχία ή θα είναι σε κάποιους οι οποίοι έχουν κάνει κάποια λάθη και διορθωθούν κάποια λάθη. Καταρχάς, τα λάθη θα τα πληρώσουν κάποιοι άλλοι. Τι θέλω να πω, μήπως δηλαδή μειωθούν σε κάποιους τα καθαριστικά και σε κάποιους έρθουν αυξημένα? Η αίσθησή σας είναι ότι μπορεί μια καλή να ερώτηση. γίνει? Είναι μια καλή ερώτηση του... και πρέπει να απαντήσει το Υπουργείο Οικονομικών. Μάλιστα. Αν το κομμάτι που θα μειωθεί από κάποιους θα το επιβαρύνει σε κάποιους άλλους. Διότι υπάρχουν και αυτές οι πληροφορίες. Σίγουρα οι πολίτες πρέπει να διορθώσουν τις δηλώσεις ε9 και τα περιουσιακά του στοιχεία για να μην έχουμε πρόβλημα. Θα ανοίξει, φαντάζομαι, το επόμενο διάστημα το σχετικό πρόγραμμα και θα έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Εδώ, κύριε Αλεξιάδη, μας λένε ότι μέσα στο Σεπτέμβρη θα μπουν όλα τα καθαριστικά πάλι από την αρχή. Και όσοι μέχρι τώρα δηλαδή τα τύπωσαν και πάνε και πλώνε, είναι αδικημένοι, έτσι. Να σας θυμίσω τι σημαίνει αυτό? Εσείς τι ενημέρωση έχετε τους άθλητες? Να σας θυμίσω ότι το Υπουργείο Οικονομικών έχει πάρα πολλές παραδόσεις. Μία από αυτές είναι ότι ενώ πνίγει τον πολίτη σε συγκεκριμένες ημερομηνίες και του παίρνει ό,τι μπορεί να πάρει, έτσι, να το πούμε αυτό. Και το πληρώνει κτλ. Το Υπουργείο Οικονομικών έχει καταγράψει ρεκόρ ασυνέπειες στις ημερομηνίες που βάζει. Να σας θυμίσω ότι έπρεπε να ξεκινήσουν Φεβρουάριο οι φορολογικές δηλώσεις και ξεκινήσαν με 48 μέρες καθυστέρηση. Να σας θυμίσω ότι ενώ κάναμε φορολογικές δηλώσεις, ερχόταν νομοθετήματα και αλλάζαμε το πλαίσιο των φορολογικών δηλώσεων, ένα σωρό πράγματα. Ελπίζω μέσα στο Σεπτέμβριο να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα και ελπίζω το Υπουργείο Οικονομικών να σοβαρευτεί με αυτά που γίνανε, να δώσει λύση άμεσα, διότι η κατάσταση με τον έμφυα είναι τραγική. Και θυμίζω ότι μέχρι 39 δεν θα συμψηφίζονται με τον έμφυα που χρωστάμε τα όποια χρέη, οι όποιες επιστροφές έχουμε από το δημόσιο. Από 1 Οκτωβρίου και μετά, όταν κάποιος πολίτης πάει να πάρει μια φορολογική ενημερότητα ή όταν κάποιος πολίτης πάει να πάρει πίσω φόρο εισοδήματος ή οποιοδήποτε άλλο φόρο, το Υπουργείο Οικονομικών με βάση τους νόμους που υπάρχουν θα του λέει: πλήρωσέ μου όλα τα χρέη σου, ακόμα και αυτά που είναι ρυθμισμένα σε δόσεις, πλήρωσέ μου όλο τον έμφυα και μετά θα πάρεις πίσω ό,τι μείνει από την επιστροφή. Είναι λοιπόν δύσκολα πράγματα, πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε.